Το ΓΕΣΥ, το Γενικό Σύστημα Υγείας της Κύπρου, λειτουργεί καλά? Λειτουργεί καλά, είναι ένα νέο σύστημα υγείας. Η Κύπρος ήταν η μόνη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν είχε σύστημα υγείας, απέκτησε τα τελευταία χρόνια. Έχει μια σημασία να εξασφαλιστεί η βιωσιμότητα του συστήματος. Με κάποιες μη ενδεδειγμένες πρακτικές μεταξύ γιατρών και ασθενών, όπως φακελάκι. Όπου υπάρξει καταγγελία, πλέον είμαστε πάρα πολύ αυστηροί σε αυτό και θα το ξαναπώ, το έχω πει και στο παρελθόν, ο τρόπος για να λυθεί το φακελάκι είναι να λύσει την αιτία που το δημιουργεί, που είναι η αναμονή. Φίλες και φίλοι, καλώς ήλθατε. Σήμερα έχω την τιμή και τη χαρά να φιλοξενώ τον Μάριο Θεμιστοκλέου, τον Υφυπουργό Υγείας. Είναι μαζί μου στο στούντιο. Καλησπέρα, καλώς ήλθες. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρήκα. Ευχαριστούμε που αποδέχτηκες αυτή την πρόσκληση. Με πολύ μεγάλη χαρά. Να σας πω, όσοι δεν γνωρίζετε, ότι είναι Κύπριος στην καταγωγή ο κύριος Θεμιστοκλέους, παρόλο που πόσα χρόνια είστε εδώ? Ήρθα για σπουδές και έμεινα 30 χρόνια. Αυτό ήταν στο πλάνο σου, να μείνει? Δηλαδή, στην Ναι, ιατρική, ήξερα ότι θα μπορούσα. Ναι, ήρθα εδώ γεννήθηκα μεγάλο σε Λευκοσία, πέρασα τις προεισαγωγικές, στρατό στην Κύπρο, ήρθα εδώ για σπουδές στην ιατρική στην Αθήνα. Ναι, από την πρώτη στιγμή μου πέρναγε από το μυαλό ότι μπορεί να έμενα εδώ. Η ιατρική ήταν η πρώτη επιλογή? Ναι. Και η τελευταία? Όχι, η ιατρική ήταν η πρώτη επιλογή. Θέλω να πω, στο μυαλό σου δούλευε σε ένα plan B, αν δεν περάσει ιατρική, ή ήσουν σίγουρος? Ήσουν πολύ καλός μαθητής? Ήμουν καλός μαθητής, το έξω πάρα πολύ. Ναι, ήμουν καλός μαθητής. Οι γονείς μου είναι και δύο εκπαιδευτικοί, δεν θα μπορούσα να μην ήμουνα. Ήμουν πολύ καλός μαθητής σε όλες τις τάξεις, με ψηλούς βαθμούς. Και έρχεσαι στην Αθήνα. Άμα έπαιρνα 19,5 η μαμά μου. Α, δεν της άρεσε? Το 19,5. Αστειεύομαι. Θα τρελαθώ. Όχι, αστειεύομαι. 19. Εντάξει, κοίτα, υπάρχουν άνθρωποι που όντως πάντα στοχεύουν στο 20. Μπορεί να είσαι ένας εξ αυτών και το δέχομαι. Όχι, πραγματικά αστειεύομαι, αλλά ήμουν καλός μαθητής. Ναι. Με προσπάθεια? Πιάσαμε αυτή τη συζήτηση. Δεν υπάρχει περίπτωση να είσαι καλός χωρίς προσπάθεια. Δεν ξέρω, υπάρχουν κάποιοι που λένε εγώ δεν διάβαζα, τα έπιανα από την τάξη. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει αυτό σε καμία έκφαση της ζωής, δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να έρθει το αποτέλεσμα χωρίς κάποιος να έχει προσπαθήσει. Σε κάποιους μπορεί να χρειάζεται μεγαλύτερη προσπάθεια, σε κάποιους λιγότερη προσπάθεια, αλλά χωρίς προσπάθεια αποτέλεσμα δεν μπορεί να υπάρξει. Και είναι και ένα μήνυμα που πρέπει να περνάμε σε όλους, τη νέα γενιά, στους μαθητές, ότι για να κερδίσεις κάτι, για να καταφέρεις να κατακτήσεις. Ναι, δεν υπάρχει εύκολος δρόμος, δηλαδή πολύ εύκολος δρόμος. Δεν υπάρχουν σύντομος δρόμος, δεν κόβουμε γωνίες. Να πας από τις σκάλες, Λοιπόν, και μπαίνει στην ιατρική σχολή με κατεύθυνση μετά βασικά στην νευροχειρουργική, σωστά? Ναι, ειδικό ήταν νευροχειρουργικής, στον Ευαγγελισμό, μετά δούλεψα Αγγλία κάποια χρόνια. Στο Λονδίνο? Στο Λονδίνο, ναι. National Hospital Neurology Neurosurgery, εξαιρετική εμπειρία. Επέστρεψα στην Ελλάδα. Μου τα λες πολύ γρήγορα. Γιατί έφυγες από την Ελλάδα για να πας στο Λονδίνο, για να κάνεις την ειδικότητα? Όχι, ήταν για να αποκτήσω μεγαλύτερη εμπειρία στην νευροχειρουργική. Όπως και μετά ξαναπήγα στο Great Ormond Street, ο οποίο ήταν για να πάρω εξειδίκευση στα παιδιά. Στην εξειδίκευση στην παιδονευροχειρουργική, ναι. Είναι κυρίως για απόκτηση εμπειρίας. Ένα διαφορετικό σύστημα. Διαφορετικό από το ελληνικό, και στο ελληνικό μου έδωσε πάρα πολλές γνώσεις και πολύ μεγάλη σημαντική εμπειρία, αλλά θεωρώ ότι οποιοσδήποτε γιατρός θα πρέπει να αποκτήσει και μια εμπειρία από άλλη χώρα, από εξωτερικό, διαφορετικές πολλές φορές και ο τρόπος εξάσκησης, παρόλο που η ιατρική είναι ενιαία, είναι η ίδια, αλλά κυρίως ο τρόπος εξάσκησης, αντιμετώπισης του ασθενούς, βλέπεις, μαθαίνεις, συγκρίνεις. Παίρνεις τα καλά και από τις δύο χώρες. Εκεί θα πάμε και στα καλά και τα κακά της υγείας, αλλά εκεί αντιμετωπίζεις δύσκολα περιστατικά. Θυμάσαι κάποιο δύσκολο περιστατικό? Πολύ. Η νευροχειρουργική γενικά δεν είναι μια εύκολη ειδικότητα. Ναι, θυμάμαι. Ειδικά στα παιδιά είναι αρκετά δύσκολα. Μιλάμε για πολύ σοβαρές παθήσεις. Είναι η άσκηση της νευροχειρουργικής, που στην άσκηση της νευροχειρουργικής περιλαμβάνει και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που είναι η ενημέρωση των συγγενών. Έτσι, η ενημέρωση της μαμάς, του μπαμπά. Εκεί σας προετοιμάζει κανείς πώς να το κάνετε?
Ναι, εκεί το μαθαίνεις, είναι μέρος της εκπαίδευσής μας. Είναι μέρος της εκπαίδευσης. Είναι μέρος, ναι, γιατί δεν είναι από το πιο δύσκολο καθήκον. Ορισμένες φορές είναι να μεταφέρεις δύσκολα νέα σε μια μαμά, σε ένα νέο μπαμπά, και αυτό είναι μέρος της εκπαίδευσής μας. Είχες σκεφτεί ποτέ ότι αυτό ενδεχομένως ήταν ένα κομμάτι που δεν θα άντεχες και οπότε δεν θα ήθελες να ασκήσεις ενεργά την ιατρική? Όχι. Αυτό είναι ένα μέρος της δουλειάς. Και αν με ρωτήσετε τώρα αν μου λείπει η άσκηση της ιατρικής, θα σας έλεγα μου λείπει το χειρουργείο και μου λείπει η επαφή με τον ασθενή, με τους συγγενείς. Ναι, όμως τώρα αφού με πήγες εκεί, έχεις φύγει από την καθημερινή μάχη. Είσαι στο Υπουργείο Υγείας. Πώς έγινε η μετάβαση? Βασικά το έχεις σκεφτεί ποτέ ότι θα ασχολιώσουν με την πολιτική με έναν τρόπο? Ότι θα βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση, η ειλικρινής απάντηση είναι όχι. Ότι θα έχεις ασχοληθεί με την πολιτική γιατί ήσουν στην ΠΑΣ, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ασχολούμουν πάντα ενεργά με την πολιτική, κυρίως στο διοικητικό οικονομικό κομμάτι της υγείας. Αλλά πάντα η ιατρική ήταν και πρώτη και δεύτερη προτεραιότητα. Δεν είχα σκεφτεί ότι ποτέ θα σταματούσα την ιατρική για να ασχοληθώ ενεργά με την πολιτική. Η διαδρομή αυτή αρχίζει το 2019. Προηγήθηκε όμως μια ανασχολήσεως στα φοιτητικά χρόνια, αυτό λέω. Στα φοιτητικά και ακολούθως και στα χρόνια όταν εξασκούσα την ιατρική, είχα πάντα ενδιαφέρον για τα διοικητικά, οικονομικά, οργανωτικά της υγείας, πολιτική της υγείας. Έχεις κάνει και ένα μεταπτυχιακό. Έχω και σπουδές περί του αντικειμένου, αλλά αυτό ήταν μια παράπλευρη απασχόληση με την καθημερινή κλινική νευροχειρουργική. Η παράπλευρη όμως πώς έγινε εν τέλει, κάπως? 2019, όταν γίνεται κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία, πρωθυπουργός ο Κυριάκος Μητσοτάκης, αναλαμβάνω άμεσος σύμβουλος στην Προεδρία. Πώς σε βρήκαν? Πού με βρήκαν? Ήμουνα σχετικά γνωστός. Ήμουν από τα άτομα τα οποία ήμασταν ενεργά στην διαμόρφωση πολιτικών υγείας. Είχα ασχοληθεί και στο παρελθόν. Είχα σχέση με τον χώρο της υγείας. Από εκεί έγινε η πρώτη επαφή. Στο διοικητικό κομμάτι δηλαδή. Ναι, στο διοικητικό κομμάτι. Μου ανατέθηκε συγκεκριμένο project. Το πρώτο ήταν οι δωρεές του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και κλήθηκα όταν ξεκίνησε η πανδημία να βοηθήσω στο να βρεθούν αναπνευστήρες μέτρα ατομικής προστασίας την ώρα που καμία χώρα στο δυτικό κόσμο δεν είχε. Η πρώτη σου σκέψη? Εκείνη τη στιγμή που οι συνθήκες ήταν διαφορετικές, ήταν πολεμικές συνθήκες, ήταν το καθήκον και ήταν κάτι το οποίο αποδέχτηκα με πολύ μεγάλο πάθος, θα έλεγα. Έτσι, και άγχος και πάθος. Ήτανε πρόκληση όμως κατά τη διάρκεια της πανδημίας να βρεις αναπνευστήρες που... Ήταν πολύ μεγάλη πρόκληση, αυτό το λέω. Τεράστια. Η Ελλάδα ήταν από τις πρώτες χώρες που κατάφερε να βρει. Μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα διπλασίασε τις μονάδες εντατικής θεραπείας. Έφερε αποθέματα από τις πρώτες χώρες και όταν αυτό πήγε καλά, έγινε γενικός γραμματέας στο Υπουργείο Υγείας και ακολούθως μου ανατέθηκε η οργάνωση σχεδίαση του εμβολιαστικού. Ναι. Ένα από τα μεγαλύτερα project στην Ελλάδα. Ήταν η επιχείρηση Ελευθερία, αν δεν κάνω λάθος. Η επιχείρηση Ελευθερία. Ναι. Εκεί τι έπρεπε να κάνεις? Ήταν όλα από την αρχή. Ήταν σε ένα λευκό χαρτί, σχεδιάστηκαν τα πάντα από την αρχή, πώς θα εμβολιάζονταν εκατομμύρια πολίτες. Και εκεί με την Ελλάδα που δεν είχε παράδοση σε πολύ μεγάλα οργανωτικά project και δεν είχε και παράδοση και στην εξυπηρέτηση του πολίτη. Πάντα οι πολίτες δεν είχαν μια καλή επαφή με το δημόσιο. Κατάφερε και οργάνωσε η χώρα ένα εξαιρετικό εμβολιαστικό πρόγραμμα που έχει βραβευτεί και από άλλες χώρες του εξωτερικού και χώρες με πολύ μεγαλύτερη παράδοση στα συστήματα. Αγγλία. Συστήματα υγείας και η Γερμανία. Είχαν προβλήματα χώρες που δεν είχαμε εμείς. Είχαμε ένα ψηφιακό σύστημα το οποίο δεν είχαν άλλες χώρες που είναι πιο μπροστά ψηφιακά από τη χώρα μας. Η Κύπρος πώς τα πήγε σε αυτό το κομμάτι? Το κοίταγες και λίγο τι γίνεται στην Κύπρο? Ναι, η Κύπρος τα πήγε καλά. Η Κύπρος είναι πιο εύκολη σαν χώρα, είναι πιο μικρό, πιο διαχειρίσιμο, σε πιο θερμό κλίμα. Όσο πιο θερμό κλίμα ήταν τόσο το καλύτερο από την πίεση που είχε το σύστημα υγείας. Τα πήγε πολύ καλά και η Κύπρος, ναι. Και είχαμε και μια εξαιρετική συνεργασία με όλους τους υπουργούς υγείας της τότε εποχής. Ναι. Πάντα κοιτάς λίγο και τι γίνεται στην Κύπρο, αντιλαμβάνομαι. Πάντα κοιτάω και έχω και η σχέση μου με τους υπουργούς υγείας της Κύπρου
Κάποιους τους έτυχε να τους γνωρίζω και από πριν. Ναι. Κάποιους τους γνώρισα και τώρα ως υφυπουργός με υπουργό. Είναι εξαιρετικές και έχουν διαμορφωθεί και φιλικές, έτσι, πέρα από στενή σχέση συνεργασίας. Οπότε θα έλεγες ότι, μια και πήγαμε εκεί, το ΓΕΣΥ, το Γενικό Σύστημα Υγείας της Κύπρου, λειτουργεί καλά? Η απάντηση είναι ναι, λειτουργεί καλά. Είναι ένα νέο σύστημα υγείας. Η Κύπρος ήταν η μόνη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν είχε σύστημα υγείας. Απέκτησε τα τελευταία χρόνια. Εν αντιθέσει με τις υπόλοιπες χώρες που το νεότερο σύστημα είναι 40-50 ετών και παλαιότερα. Μέχρι στιγμής πάει καλά. Το βλέπουν και οι πολίτες. Δεν χρειάζεται ορισμένες φορές να τοποθετούμαστε τεχνοκρατικά σε πράγματα που κρίνουν οι πολίτες. Έχει μια σημασία να εξασφαλιστεί η βιωσιμότητα του συστήματος. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχουν οι παιδικές ασθένειες. Κάθε σύστημα με την ορίμανσή του θα έρθουν προβλήματα που έρχονται στην συνέχεια. Είμαι σίγουρος όμως ότι υπάρχει και η οργανωτική κουλτούρα και η διάθεση στην Κύπρο να στηριχθεί, έτσι ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα που έχουν διαμορφωθεί σε άλλα συστήματα που είναι περισσότερα χρόνια. Το Γενικό Σύστημα Υγείας της Κύπρου το προτιμούν και αρκετοί γιατροί από την Ελλάδα. Εντάσσονται και υπάρχει ένας αρκετά μεγάλος αριθμός. Ναι, δίνει πολύ υψηλότερους μισθούς και γι' αυτό το προτιμώ. Αυτή είναι μια σκέψη που κάνετε στο Υπουργείο, που εντάξει, δεν εξαρτάται μόνο από εσάς προφανώς, να αυξηθεί ο μισθός των γιατρών στην Ελλάδα? Ναι, αυτό πάντα εξετάζεται στο πλαίσιο των οικονομικών δυνατοτήτων της χώρας. Δεν εξαρτάται από το Υπουργείο Υγείας. Ναι, όχι, και στο πλαίσιο των οικονομικών δυνατοτήτων της χώρας. Η Ελλάδα δίνει χαμηλότερο ποσοστό του ΑΕΠ σε σχέση με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, γιατί δίνει υψηλότερο, για παράδειγμα, στην άμυνα. Η Ελλάδα ήταν η πρώτη χώρα σε αμυντικές δαπάνες, με πολύ μεγάλη διαφορά από όλες τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, κάτι το οποίο καλούνται μετά τις τελευταίες εξελίξεις και οι υπόλοιπες χώρες να αυξήσουν τις αμυντικές δαπάνες. Αυτή η στέρηση λόγω των αμυντικών δαπανών είναι κάτι το οποίο αντικατοπτρίζεται και στο σύστημα υγείας. Ναι, όμως... Είναι θεωρητική συζήτηση, γιατί πολλοί λένε γιατί να αυξάνει τους μισθούς. Ναι, για να αυξήσει τους μισθούς πρέπει να υπάρχει και δυνατότητα να αυξήσει τους μισθούς. Ναι, παρ' όλα αυτά υπάρχει ανάγκη, πιστεύεις? Έχει διαμορφωθεί ένα πολύ διαφορετικό πλαίσιο, ειδικά τα τελευταία 3 χρόνια, στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, το οποίο το έχει ξανακάνει ελκυστικό. Καταρχήν έχουμε αύξηση και στους μισθούς και στις εφημερίες και στον τρόπο φορολόγησης των γιατρών και στη δυνατότητα άσκησης ιδιωτικού έργου. Και στα κίνητρα για τους γιατρούς. Και στα κίνητρα ναι, και αυτό δείχνει ότι πολλοί νέοι γιατροί αυτή τη στιγμή έχουν μια προκήρυξη, προτιμούν το ΕΣΥ και παρά τη μεγάλη διαφορά των μισθών στην Κύπρο, γιατί οι μισθοί στην Κύπρο δεν πρέπει να συγκρίνονται μόνο με την Ελλάδα, η Κύπρος δίνει ψηλότερους μισθούς και από την Αγγλία και από τη Γερμανία, από σχεδόν όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, που είναι και αυτό που λέω εγώ, θα κριθούμε στην βιωσιμότητα του συστήματος στο τέλος της ημέρας. Οπότε μπορεί να γίνεται και για προσέλκυση ενδεχομένων επαγγελματικών. Αν με ρωτάτε, ορθά γίνεται, γιατί είναι ένα σύστημα το οποίο είναι νέο. Νεοσύστατο. Ένα σύστημα το οποίο είναι καινούριο, για να μπορέσει να προσελκύσει γιατρούς και να εντάξει γιατρούς, έπρεπε να περάσει από αυτό. Αυτό θα κριθεί στην πορεία. Ορθώς το έκανε και ορθώς έγινε έτσι. Αλλά παρά το γεγονός ότι δίνονται μισθοί, οι γιατροί είναι εδώ και συμμετέχουν στο ΕΣΥ, συμμετέχουν στις κρίσεις, στις προκηρύξεις του ΕΣΥ. Ποιο πιστεύεις ότι είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο ή η μεγαλύτερη πρόκληση αυτή τη στιγμή στον τομέα της υγείας που πρέπει να υπερκεράσετε ως Υπουργείο? Το σύστημα υγείας στην Ελλάδα προέρχεται από 2 πολύ μεγάλες κρίσεις. Η Ελλάδα πέρασε μια 10 χρόνια κρίση οικονομική, κοινωνική, πολιτική, δεν ήταν μόνο η οικονομική κρίση. Και ακολούθως ήρθε η πανδημία. Αυτή τη στιγμή το σύστημα έχει σταθεροποιηθεί και περνάει μία από τις καλύτερες φάσεις που υπήρξε ποτέ από τον καιρό που δημιουργήθηκε. Που αυτό σημαίνει πάρα πολλά. Σημαίνει ότι υπάρχουν πράγματα που πρέπει να γίνουν, πολλά πράγματα που πρέπει να γίνουν. Υπάρχουν όμως, έχουμε το περισσότερο προσωπικό που έχει γίνει ποτέ, έχουμε το μεγαλύτερο πρόγραμμα κτηριακών ανακαινήσεων, έχουμε μια ψηφιακή αναβάθμιση που έχουμε καλύψει ένα πολύ μεγάλο κενό και έχουμε περάσει άλλες ευρωπαϊκές χώρες που δεν είχαν τα προβλήματα του ελληνικού συστήματος υγείας. Αλλάζουμε τη φιλοσοφία, κινούμενοι πολύ περισσότερο στην πρόληψη. Το Υπουργείο Υγείας γίνεται Υπουργείο Υγείας και όχι Υπουργείο Ασθένειας, που ήταν για πάρα πολλές δεκαετίες, που σημαίνει περιμένουμε κάποιος να ασθενήσει, να πάει στο νοσοκομείο να τον αντιμετωπίσουμε. Και επιτρέψτε να πω κάτι. Ξέρετε, αναφέρεστε συνεχώς για τα προβλήματα του συστήματος υγείας.
η Ελλάδα, το σύστημα υγείας τα κατάφερε εκεί που άλλες χώρες δεν τα καταφέραν στην πανδημία. Δηλαδή πάντα υπάρχει κρίση και είναι και εύκολο στη χώρα να υπάρχει κρίση για το σύστημα υγείας. Στην Ελλάδα το Εθνικό Σύστημα Υγείας πρώτον αντιμετωπίζει πάντα τα βαριά περιστατικά. Όλα τα βαριά περιστατικά. Έρχονται πολλοί ασθενείς. Άρα λέμε ότι έχουμε πολύ καλούς επιστήμονες. Είναι και οι επιστήμονες, είναι και το σύστημα υγείας. Και ξέρουμε επειδή μου αναφέρεστε συνεχώς, ξέρουμε πάρα πολλούς Κύπριους οι οποίοι έρχονται στην Ελλάδα είτε στα δημόσια είτε στα ιδιωτικά. Αυτό είναι μια κρίση του συστήματος υγείας. Δηλαδή, μπορούμε να παρουσιάζουμε ένα σύστημα το οποίο είναι προβληματικό από τη στιγμή που προσελκύει και ασθενείς από το εξωτερικό, από όλες τις γείτονες χώρες. Λέω πάρα πολλοί ασθενείς από την Κύπρο, που γνωρίζω προσωπικά, που και εγώ τους κατευθύνω σε γιατρούς, σε νοσοκομεία, έρχονται εδώ να χειρουργηθούν, γιατί το Εθνικό Σύστημα Υγείας έχει τα μέσα να το κάνει. Με ό,τι οργανωτικές δυσκολίες και να υπάρχουν. Αναφερθήκε σε χώρες τις οποίες έχει η Ελλάδα προσπεράσει ουσιαστικά στον τομέα της υγείας και στις παροχές. Με ποιες χώρες συγκρινόμαστε και είμαστε καλύτεροι? Αυτή τη στιγμή η πρόσβαση σε ειδικό γιατρό στην Ελλάδα είναι πολύ καλύτερη από άλλα πολύ κρατεά συστήματα υγείας. Για δοκιμάστε να πάτε στην Αγγλία, στην νευροχειρουργό, σε νοσοκομείο. Ελπίζω να μην χρειαστεί. Ναι, όχι, γιατί πολλές φορές γίνεται μόνο η αρνητική κρίση. Στη Αγγλία και η Αγγλία και η Γερμανία έχουν διάφορους φραγμούς, στους οποίους δεν σε αφήνει η ελεύθερη πρόσβαση στο σύστημα. Έτσι, και ως ένα βαθμό και στην Κύπρο ισχύει αυτό. Στην Ελλάδα ο ασθενής έχει τη δυνατότητα να επισκεφθεί καρδιολόγο, τον ειδικό, χωρίς μεγάλες καθυστερήσεις. Έχει πολύ μεγάλη ευκολία πρόσβαση σε εξετάσεις. Έχει αρκετά μεγάλη ευκολία πρόσβαση σε φαρμακευτικές θεραπείες που σχεδόν δεν καλύπτονται σε χώρες οι οποίες είναι πιο πλούσιες και πιο ισχυρές οικονομικά από τη χώρα μας. Οι ασθενείς πώς πάνε με την αξιολόγηση? Κάνουν επικοδομητική αξιολόγηση σε εσάς? Τα βλέπετε? Ναι, ζητήθηκε από τους ασθενείς να αξιολογήσουν την εμπειρία τους. Το πάρουμε λίγο από την αρχή. Όσοι νοσηλεύεται σε νοσοκομείο, παίρνει ένα SMS στο κινητό του. Είναι 30 ερωτήσεις οι οποίες έγιναν σε συνεργασία με την Ένωση Ασθενών και ακαδημαϊκή κοινότητα, δηλαδή με καθηγητές πανεπιστημίου. Και είναι πολύ αντίθετο από αυτό που λέμε περιραίουσα ατμόσφαιρα. Οι ασθενείς που νοσηλεύονται στα δημόσια νοσοκομεία της χώρας χαρακτηρίζουν την εμπειρία της νοσηλείας καλή ή πολύ καλή. Και αυτό πιστεύω είναι καλύτερο. Τα διαβάζετε όλα? Τα βλέπετε όλα? Ναι, είναι αυτοματοποιημένα. Το σύστημα είναι αυτό. Και είναι εργαλείο διοίκησης αυτό, γιατί όταν μας δείχνουν ένα πρόβλημα, υπάρχει άμεση αντίδραση έτσι ώστε να διορθωθεί. Αν σε ένα νοσοκομείο δείξουν ότι οι ασθενείς δεν είναι ευχαριστημένοι με την καθαριότητα του νοσοκομείου, ο διοικητής του νοσοκομείου πρέπει να προβεί σε όλες τις ενέργειες, έτσι στις επόμενες μέρες, εβδομάδα, 1-2 εβδομάδες να έχει λυθεί. Όλα λύνονται κατά αυτόν τον τρόπο ακαριέα? Γιατί διαβάζαμε και κάποιες ότι μπορεί το πρόβλημα με την επάρκεια του αριθμού του νοσηλευτικού προσωπικού είναι βαθύτερο. Ναι. Είναι πιο σύνθετο για να λυθεί. Με κάποιες μη ενδεδειγμένες πρακτικές μεταξύ γιατρών και ασθενών. Όπως φακελάκι. Έχουν γίνει κάποιες καταγγελίες στο προηγούμενο διάστημα? Όπου υπάρξει καταγγελία, πλέον είμαστε πάρα πολύ αυστηροί σε αυτό και θα το ξαναπώ, το έχω πει και στο παρελθόν, ο τρόπος για να λυθεί το φακελάκι είναι να λύσει την αιτία που το δημιουργεί, που είναι η αναμονή. Έχουμε κάνει μια πολύ μεγάλη πρόοδο. Αυτή τη στιγμή οι αναμονές για ψυχρά περιστατικά στη χώρα έχουν μειωθεί από εκεί που ήταν μετά την πανδημία στα 2 χρόνια. Έχουν μειωθεί στους 4 με 6 μήνες. Με ρωτήσατε προηγουμένως πού διαφέρουμε. Αυτή τη στιγμή ο χρόνος αναμονής στην Αγγλία φτάνει τους 18 μήνες για ένα ψυχρό περιστατικό. Στην Ελλάδα δεν ξεπερνάει τους 4 μήνες. Μάλιστα. Σημαντικά να τα ακούμε και από διαστόματός σας. Τώρα θα κατέβει μου επιτρέπετε ο Νίκος, στη μάχη του Σταυρού. Πότε θα κάνουμε εκλογές? Φαντάζομαι, ξέρετε και εσείς, θα συμφωνήσω ότι δεν θα ξέρω να απαντήσω αυτή την ερώτηση. Οι εκλογές είναι προγραμματισμένες, το έχει πει ο Πρωθυπουργός πάρα πολλές φορές, στο τέλος της τετραετίας. Και πώς έχεις λάβει αυτή την απόφαση να κατέβεις βουλευτής στην Ανατολική Αττική? Είμαι ενεργός πολιτικά τα τελευταία 7 χρόνια και από θέσεις ευθύνης, μεγάλης ευθύνης. Όλα αυτά τα χρόνια, και ήταν και η απόφαση για να περάσω στην πολιτική,
είδα ότι στην πολιτική μπορείς να φέρεις αποτέλεσμα. Πάμε και στην πρώτη ερώτηση. Μπορεί να φέρει, η προσπάθεια να φέρει αποτέλεσμα. Δεν ισχύει το ότι δεν μπορεί κάτι να αλλάξει. Αν υπάρχει σχέδιο, μεγάλη επιμονή και μεθοδικότητα, μπορεί να έρθει αποτέλεσμα, και το αποτέλεσμα αφορά πλέον πολύ περισσότερο κόσμο, πολύ περισσότερους πολίτες, πολύ περισσότερους ασθενείς όταν μιλάμε για το χώρο του Υπουργείου Υγείας. Και όπως πορεύτηκα τα τελευταία 7 χρόνια και μια δημόσια παρουσία, πιστεύω θα μπορούσα να προσφέρω και ως βουλευτής Ανατολικής Αττικής. Θα είσαι ο πρώτος Κύπριος που θα κατέβει στη μάχη του Σταυρού? Νομίζω ναι. Νομίζω υπήρξε στο παρελθόν κυπριακής καταγωγής που είχε κατέβει. Ναι. Αυτό σε βάζει σε κάποια σκέψη? Τώρα είναι πολύ μακρινή αυτή η σκέψη. Να διεκδικούσες κάτι μεγαλύτερο στην Κύπρο, στην ιδιαίτερη σου πατρίδα? Δηλαδή θα σκεφτόσουν να κατέβεις στον προεδρικό θόκο, ας πούμε, να διεκδικούς στον προεδρικό θόκο της Κυπριακής Δημοκρατίας? Όχι, η απάντηση είναι όχι. Είμαι εδώ, ζω με την οικογένεια εδώ, είμαι προσανατολισμένος στην πολιτική σκηνή της χώρας, παρακολουθώ τα πολιτικά τεκτενόμενα στην Κύπρο, αλλά ο δρόμος είναι εδώ, είναι μια πολιτική καριέρα στην Ελλάδα. Αναφέρθηκες στην οικογένειά σου. Έχεις μια υπέροχη οικογένεια, να πούμε, έχεις 3 παιδιά, μια υπέροχη σύζυγο και 3 παιδιά, 2 κορίτσια και 1 αγόρι. Πότε τους βλέπεις? Προσπαθώ να ισορροπήσω μεταξύ της δουλειάς, μεταξύ της πολιτικής και της οικογένειας. Σάββατο, Κυριακή, βράδυ. Εντάξει, να πούμε ότι είναι ηλικίων 16, 14 και 12. Ναι. Τώρα κάποια, τα 2 μεγαλύτερα μπορεί να ξενυχτάνε λίγο παραπάνω για να τα προλαβαίνεις το βράδυ. Όλους τους προλαβαίνω σχεδόν το βράδυ. Εντάξει, δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα. Οι πολλές ώρες δουλειάς, αρκετές φορές είναι και ταξίδια τα οποία είναι μακριά από την τηλεόραση, αλλά την οικογένεια. Ναι, και η τηλεόραση είναι στη ζωή σου, γιατί καθημερινά σε βλέπουμε σε εκπομπές. Δηλαδή, πες μας μια μέρα πώς ξεκινάει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Γιατί είναι σημαντικό να το ακούσουμε και το πρόγραμμα ενός υπουργού σε ένα τόσο νευραλγικό σημείο. Πολύ νωρίς. Το πολύ νωρίς. 5. Όχι, 6 παρακάτω. Ξυπνήσω. Υπάρχουν μέρες στις οποίες θα πάω για τρέξιμο, η προπόνηση. 45 λεπτά, 1 ώρα, και με 7 και 4, 7 και 20 θα φύγω από το σπίτι. Και θα επιστρέψω συνήθως. Ναι, αλλά μας έχεις αφήσει ένα πολύ μεγάλο κενό. Μπορεί να πας σε τηλεοπτικά κανάλια, σε λίγο σχεδόν. Μπορεί να υπάρχει τηλεοπτική εκπομπή, μπορεί να υπάρχει. Η πιο φυσιολογική ημέρα είναι να υπάρχει δουλειά, συσκέψεις στο Υπουργείο. Κάποια στιγμή το μεσημέρι να χρειαστεί να επισκεφθώ κάποιο νοσοκομείο, κέντρο υγείας. Το απόγευμα θα είναι συσκέψεις και κάποια εκδήλωση ίσως προς το βράδυ. Αυτή είναι η πιο συνηθισμένη ημέρα. Μπορεί άλλη μέρα να υπάρχει κάποια τηλεοπτική συνέντευξη, παρουσία σε κανάλι. Ναι. Η μέρα είναι πολύ μεγάλη ορισμένες φορές. Δεν σε φτάνουν οι 24 ώρες. Οπότε στο σπίτι, οι κόρες σου που είναι τώρα στην εφηβεία, δεν είναι στην εφηβεία, 16 τι σου λένε? Δεν λένε κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, και προσπαθώ, γενικά είμαι ήπιον και χαμηλών τόνων. Είσαι cool μπαμπάς. Ναι, είμαι cool μπαμπάς. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, τα κορίτσια θα σου έχουν αναφέρει το κομμάτι της απαγόρευσης, της πρόσβασης στα social media για παιδιά κάτω των 16. Το σκέφτονται, σου λένε μπαμπά τι θα γίνει, εμείς θέλουμε. Το σκέφτονται. Η μεγάλη έχει περάσει τα 16, οπότε δεν την απασχολεί. Ναι. Η μικρή και ο μικρός λένε ότι το πιο πιθανό δεν θα το καταφέρουμε να το κάνουμε αυτό. Τα social είναι κομμάτι της κοινωνίας, είναι της ανάπτυξης της κοινωνικής σου ζωής. Είναι αρκετά δύσκολο. Αυτό είναι μια σωστή απόφαση της κυβέρνησης, γιατί η προσκόλληση στα social, όχι το πιο απλό, τα παιδιά κάθονται το βράδυ μέχρι τις 1, 2, 3 η ώρα, ξενυχτάνε αντί να κοιμούνται, και το αντί να κοιμάσαι 7 ή 8 ώρες και κοιμάσαι 4-5 έχει πολύ μεγάλη επίπτωση στην καθημερινή σου δραστηριότητα. Υπάρχουν μελέτες που λένε
πόσο κακό μπορεί να κάνει η οθόνη στην ανάπτυξη του κεφάλου ενός παιδιού. Γιατί τώρα μπορούμε να μας βλέπουν και γονείς και να λένε εντάξει, μπαίνει λίγο, μιλάει με καμιά φίλη του, με κανένα φίλο του, στην καλύτερη περίπτωση τώρα, γιατί δεν ξέρουμε και τι άλλο μπορεί. Υπάρχουν επιστημονικές μελέτες οι οποίες δείχνουν, καταρχήν, είναι αυτό που αναφέραμε ήδη, το πρόβλημα της μείωσης του ύπνου. Η έλλειψη ύπνου δημιουργεί διαταραχή συγκέντρωσης, πολλές φορές διαταραχές συμπεριφοράς. Υπάρχουν έρευνες οι οποίες στα social media μπορούν να επιδεινώσουν ψυχικές καταστάσεις οι οποίες υπάρχουν και να τις επιτείνουν πάρα πολύ, όπως και υπάρχει και ένας πολύ άγνωστος κόσμος ο οποίος μπορεί να συνδέεται με bullying και διάφορα. Εσύ στα παιδιά σου τι λες, τι να προσέχω? Στα παιδιά και εγώ και η σύζυγος προσπαθούμε να τους δώσουμε τα εφόδια έτσι ώστε να μπορούν να αναγνωρίσουν τον κίνδυνο και να μπορούν μόνα τους. Δεν μπορώ να είμαι ούτε 24 ώρες μαζί τους στο κινητό, όπως και δεν είμαι και την ώρα που είναι έξω σε μια καφετέρια ή έξω με τις φίλες τους το βράδυ. Πρέπει να πάρουν τα εφόδια, να τους έχουμε εμπιστοσύνη και να ξέρουμε ότι θα μείνουν μακριά από τις κακατοπιές. Τα παιδιά μιλάνε στους γονείς γενικά και από το κομμάτι της επαφής με τα νοσοκομεία, με τα κομμάτια της ψυχικής υγείας, γιατί είναι όλα μαζί. Μιλάνε περισσότερο με τη μαμά. Εμένα, όσο και να σας φαίνεται περίεργο, μπορεί να μου πούν κάτι πιο spicy. Δηλαδή κάτι που έχει συμβεί, ας πούμε, στο σχολείο ή με κάποιο φίλο τους, με κάποια φίλη τους. Ναι, η σχέση είναι. Ναι. Ζητάνε τη συμβολή. Ναι, θα ζητήσουν. Ναι. Η οικογένεια μας. Εντάξει, μπορεί να. Επειδή υπάρχουν πολλές ώρες απουσίας, μπορεί κάποιο κομμάτι να χαθεί εκεί, γι' αυτό ρωτάω. Όχι, είπα, περισσότερο είναι με την μαμά και οι συζητήσεις, αλλά υπάρχει μια σχέση η οποία. Θέλουν να ακολουθήσουν την ιατρική, παιδιά σου? Η μεγάλη σίγουρα ναι. Ναι, θέλει και την ενθαρρύνεις? Την αφήνω μόνη της. Το αποφάσισε μόνη της. Ναι, ούτε την ενθαρρύνω, ούτε την αποθαρρύνω. Είναι μια απόφαση, είναι διαφορετική γενιά από τη δική μας. Δηλαδή? Η δική μας οι γονείς ήταν πιο απαιτητικοί και είναι μεγαλύτερη. Πιο παρεμβατική ενδεχομένως, Ναι. Ναι. Ήταν πιο. Είμαι τελείως αντίθετη της άποψης. Να δώσεις τα εφόδια έτσι ώστε να μπορεί να αποφασίσει η ίδια τι θα ήθελε να κάνει στη ζωή του. Και όλα τα παιδιά φαντάζομαι να αποφασίσουν. Κάποιες φορές όμως τα παιδιά χρειάζονται κατεύθυνση. Χρειάζονται κατεύθυνση. Αν να τους δώσεις όσο περισσότερο στοιχεία και στήριξη για να αποφασίσουμε. Θα τα βοηθήσεις, αλλά είναι διαφορετικό να γίνεις ένα πνεύμα συνεργασίας και το να προσπαθήσεις να ανιχνεύσεις τι πραγματικά θέλει. Το πρώτο πράγμα που κάνεις όταν επιστρέψεις από τη δουλειά ποιο είναι? Να βλέπεις email, δεν ξέρω, να κοιτάς τι έγινε, τι γίνεται, τι είναι σε εξέλιξη? Θα ρωτήσω όλα καλά. Στο σπίτι. Και η απάντηση είναι ναι, φαντάζομαι. Η απάντηση εξαρτάται από τη μέρα, από την ώρα, από το αν έχουν τσακωθεί πριν από μισή ώρα, πριν 10 λεπτά. Ναι, όχι, η απάντηση δεν είναι πάντα η τυπική. Ναι, απλά λέω, δεν ξέρω, εξαρτάται και από την ώρα, αλλά υπάρχει κάτι που σου λείπει. Δηλαδή, λόγω του απαιτητικού προγράμματος, θα ήθελες να περάσεις περισσότερο χρόνο με την οικογένεια? Ναι, περισσότερο χρόνο. Κάποια στιγμή το συνεχίζουμε ακόμη, οι μέρες των διακοπών να προσπαθούμε να είναι όσο πιο πολύ μαζί, χωρίς πολλά τηλέφωνα από εμένα. Λίγες μέρες, λίγος χρόνος, αλλά εξαιρετικά παραγωγικός. Και δεν είναι τόσο περισσότερο, είναι να είναι παραγωγικός ο χρόνος παρά να είναι ποσοτικός. Ναι. Στις διακοπές σου θα μιλήσεις με τον Άδωνη Γεωργιάδη? Ναι. Θα είναι ένα τηλέφωνο που θα απαντήσεις? Απαντάω σε όλα τα τηλέφωνα. Κάποια δεν μπορείς. Θα πρέπει να τα αποφύγεις στις διακοπές, αν δεν είναι πολύ σημαντικά. Αυτό λέω. Εντάξει, τα τηλέφωνα συνήθως που γίνονται κατά τη διάρκεια των διακοπών είναι σημαντικά τηλέφωνα. Και οι διακοπές γίνονται στην Κύπρο. Στην Κύπρο πάτε ουσιαστικά οικογενειακώς? Τα παιδιά σου ξέρουν καλά την Κύπρο? Ναι, πηγαίνουμε. Καταρχήν και η σύζυγος είναι από Κύπρο, οπότε οι γονείς της είναι στην Κύπρο και η υπόλοιπη οικογένεια είναι στην Κύπρο. Και εγώ έχω οικογένεια, οι φίλοι, η κολλητή μου είναι στην Κύπρο. Πάμε, ναι. Εμένα πρέπει να μου αρέσει περισσότερο η Άνοιξη παρά το καλοκαίρι. Αν και μεγάλωσε το καλοκαίρι στις παραλίες της Αγίας Νάπας και του Προνταρά. Αλλά ναι, πηγαίνουμε. Και τους αρέσει. Τους αρέσει επειδή και τα ξαδέλφια είναι εκεί, έχουν φίλους. Κυπριακά μιλάνε τα παιδιά σου? Δεν μιλάνε τη διάλεκτο όπως
την μιλάω εγώ και η σύζυγος. Ξέρουν όμως, ναι. Με τι πράγμα θα ήθελες να συνδεθεί, με ποια ατάκα θα ήθελες να συνδεθεί από το σημερινό podcast στη συνέντευξη του Μάριου Θεμιστοκλέους? Ναι, θα επιστρέψω ξανά στο χώρο της υγείας και του Υπουργείου Υγείας. Το Υπουργείο Υγείας, το ΕΣΥ, θα το δείτε και σε λίγα χρόνια στην Κύπρο στο ΕΣΥ, είναι από τους πυλώνες της κοινωνίας. Το ΕΣΥ είναι ένα βασικό συστατικό ολόκληρου του οικοδομήματος της κοινωνίας και θα πρέπει με κάθε τρόπο να στηριχθεί. Αναφερθήκαμε στην αρχή με τα προβλήματα. Είμαι πάρα πολύ περήφανος που συμμετέχω σε όλη αυτή την προσπάθεια και ειδικά στην προσπάθεια των τελευταίων χρόνων να εξυγχρονιστεί, να μεταρρυθμιστεί το σύστημα υγείας. Και με ρωτήσατε και προηγουμένως γιατί κατεβαίνω στην πολιτική με Σταυρό, γιατί πιστεύω και επειδή το έχω δει, έχω την τύχη να έχω δει πράγματα τα οποία σχεδιάστηκαν σε μια λευκή κόλλα χαρτί και έγιναν πράξη και μπορεί να έρθει το αποτέλεσμα και μπορεί τα πράγματα αλλάζουν και θα πρέπει πάντα να προσπαθούμε να αλλάξουμε τα πράγματα προς το καλύτερο. Θα είναι στον τομέα που είναι υγείας, που είναι ο τομέας που είναι η δική μου η εξειδίκευση, αλλά θα πρέπει πάντα να προσπαθούμε για το καλύτερο. Και η Κύπρος και η Ελλάδα πέρασαν δύσκολα χρόνια οικονομικά. Η Κύπρος βασανίζεται, όλοι βασανιζόμαστε, είμαι πρόσφυγας. Με την κατοχή. Από την τουρκική εισβολή για κατοχή. Είμαι από τη Λάμπηθο, την Κερίνια. Όσα χρόνια και αν περάσουν, θα πρέπει να συνεχίζει κάποιος να προσπαθεί, ειδικά όσοι είναι στην πολιτική, γιατί η προσπάθεια αυτή θα φέρει το αποτέλεσμα. Και το αποτέλεσμα αφορά πάρα πολλούς πολίτες, συμπολίτες μας, και αυτό είναι και η μαγεία, η χαρά της πολιτικής, έτσι, να μπορείς να προσφέρεις. Μαρία, σε ευχαριστούμε που ήσουν σήμερα μαζί μας. Ήταν μια πολύ ωραία συνέντευξη. Να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία στην προεκλογική αυτή περίοδο που θα οδηγήσει στις εκλογές και ελπίζουμε και στην Ελλάδα να βλέπουμε όλο και περισσότερες βελτιώσεις στο κομμάτι της υγείας, γιατί είναι η ραχοκοκαλιά της κοινωνίας μαζί με την παιδεία. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.